Τώρα είναι εκπομπή στην οποία εσείς μιλάτε. Παρακαλώ, καλησπέρα. Γεια σας. Χαιρετώ. Σας παίρνω τηλέφωνο, δεν νομίζω να είμαι άτομο μειωμένης νοητικότητας. Είμαι πιλότος της πολεμικής αεροπορίας. Μάλιστα. Της πολεμικής ή πολιτικής? Πολεμικής. Πολεμικής. Μοιράζει 2000. Μοιράζει 2000. Δεν θέλω να πω το όνομά μου. Όχι, βέβαια. Έχουμε δει πολλές φορές στο άτια τα οποία τα αποσιωπούμε γιατί βάσει διαταγών. Ναι. Δουλεύουμε πάντα με την εικόνα της Παναγίας στα όργανα μπροστά μας και κάνουμε τη δουλειά μας όσο καλύτερα μπορούμε. Και μην ξεχνάμε και τον Ηλιάκη. Τον Ηλιάκη δεν τον ξεχνάμε. Το παλικάρι που πέταξε σαν Ίκαρο στους ουρανούς. Τον Ηλιάκη δεν τον ξεχνάμε, όπως δεν ξεχνάμε και τα άλλα τα παιδιά. Αν μετρήσουμε πόσα αεροπλάνα και κυρίως πόσοι πιλότοι χάθηκαν στο Αιγαίο, ούτε πόλεμο να είχαμε. Και αυτό πιστεύω οφείλεται στον τρόπο που όλοι σας πετάτε, γιατί θέλετε να είστε έτοιμοι ανα πάσα στιγμή. Έτσι. Έχει τύχει να εμπλακείς? Ναι, πολλές φορές. Πολλές φορές. Πολλές φορές. Αληθεύει ότι τους παίρνουμε 9 στις 10 φορές? Όχι. Αληθεύει ότι τους παίρνουμε σχεδόν πάντα. Είσαι πρώτος, μεγάλε, αυτό θα βγει στο YouTube να το βλέπουν όλοι. Σχεδόν 10 πάντα. στις 10, πάνω από 9 στις 10. Σχεδόν πάντα. Είναι ψοφίμια και δειλή. Πες το πάλι. Ψοφίμια και δειλή. Είναι ψοφίμια και δειλή. Μάλιστα. Και δεν αγγίζουν κανέναν από εμάς. Δεν μπορεί να μας αγγίξουν κανέναν. Δεν σας αγγίζουν γιατί σας φυλάει η Παναγιά. Όταν μου λες ότι πετάτε με την Παναγιά στα όργανα μπροστά, τα αεροπλάνα τα στέλνει η Παναγία. Έτσι. Σίγουρα. Έτσι. Ευχαριστώ πάρα πολύ για όσα σας μίλησα. Θέλεις να μας πεις η πιο δύσκολη στιγμή ποια ήταν που αντιμετώπισες τώρα? Είναι πολλές οι δύσκολες στιγμές τώρα. Δεν μπορώ να πω. Είναι πολλές οι δύσκολες στιγμές. Δηλαδή θα ήθελα να καταλάβει ο κόσμος ότι όταν πετάει ο πιλότος της πολεμικής αεροπορίας δεν αντιμετωπίζει μόνο τον Τούρκο. Ο πιλότος της πολεμικής αεροπορίας αντιμετωπίζει και τις δύσκολες συνθήκες να οδηγήσει σε τέτοια όρια. Αντιμετωπίζει και τον ίδιο τον εαυτό. Αντιμετωπίζει τον ίδιο τον εαυτό. Έτσι. Είναι πολλά τα G. Και για να καταλάβει ο κόσμος τα PG, για θετικά και αρνητικά G, το αίμα ή φεύγει από το κεφάλι ή έρχεται στο κεφάλι. Ή έρχεται στο κεφάλι. Οπότε θα πρέπει να καταλάβει ο κόσμος που μας παρακολουθεί τώρα ότι δεν είναι εύκολο να το οδηγήσεις το αεροπλάνο όπως πρέπει. Όχι να ελιχθείς. Γιατί εμείς, επειδή δείχνουμε πολλές επιδείξεις αεροσκαφών, αυτά τα πράγματα που συμβαίνουν, νομίζω ότι αυτή είναι, κάθεσαι μέσα και πας. Δεν είναι τόσο απλό. Η αλήθεια πάντως είναι ότι έχουμε τους καλύτερους πιλότους στον κόσμο. Τους καλύτερους πιλότους στον κόσμο. Έχουμε τους καλύτερους πιλότους στον κόσμο. Αυτό πιστεύει και η εκπομπή, γι' αυτό δείχνουμε τόσο πολλά πράγματα. Το ξέρω, τα αεροπλάνα. Τα βλέπουμε. Λοιπόν, και να ξέρετε ότι οι Ίκαροι σας βλέπουν πάντα. Οι Ίκαροι μας παρακολουθούν, έτσι. Και δεν είναι και άτομα με μειωμένη νοητικότητα. Ναι, όπως είπε ο φίλος, ότι οι στρατιωτικοί Ίκαροι, λέει, άνθρωποι χαζοί, έτσι, ταξιτζίδες. Θέλω να μας πάρει τηλέφωνο και κάποιος ταξιτζής. Λοιπόν, σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστώ πάρα πολύ και εγώ. Την καρδιά μου και σου αφιερώνουμε αυτό.
Αυτό ήταν αφιερωμένο στους Ικάρους, αγαπητοί φίλοι, τους οποίους η εκπομπή στηρίζει δυνατά και ελληνικά.